τη χαρά να παρουσιάσω το έργο του Βασίλη Στολιδάκη και τον ίδιο τον Βασίλη, σαν ζωγράφο. Πρόκειται για έναν πολύ σημαντικό καλλιτέχνη, κατά την άποψη πολλών θεωρητικών που έχουν γράψει για το έργο του. Είναι ένας ζωγράφος ο οποίος, παρόλες τις άλλες απαιτήσεις των καιρών, με τις εγκαταστάσεις, με τα βίντεο, με όλα αυτά τα μέσα τα οποία χρησιμοποιούν σήμερα οι καλλιτέχνες, ο Βασίλης έμεινε πιστός σε μία παράδοση του τελάρου, μια ζωγραφική η οποία είναι παραδοσιακή, με έναν τρόπο και με τεχνικές οι οποίες βασίζονται σε μια γνώση που προέρχεται από πολλά χρόνια παλιά, και εγώ νομίζω ότι η μαεστρία του και ο τρόπος που αντιμετωπίζει τα υλικά και το θέμα πλησιάζει περισσότερο σε καλλιτέχνες οι οποίοι έσαν πολλά χρόνια πριν, και θα τον συνέκρινα με ζωγράφους της περίοδου της αναγέννησης. Γεννήθηκα σε ένα χωριό στην Κρήτη, στα βορεινά χωριά της επαρχίας Ιτίας, ένα πολύ όμορφο χωριό που ακόμα παραμένει με όλη την ερήμωση που έχει τώρα. Οι εικόνες που έβλεπα καθημερινά, ο γεροντάκος που καθότανε και λιαζότανε αχόρτακα στον ήλιο, παιδάκια που παίζανε με τα ζωάκια τους, τη γειτόνισσα που έπλεκε, τον γείτονά μου που έφτιαχνε βαρέλια, που βάζανε το κρασί, τη γειτόνισσα που καθάριζε τα χόρτα, τα σοκάκια, τα κενά, οι άδειες πόρτες, τα άδεια παράθυρα, τα λουλούδια που φαινόταν τόσο όμορφα μέσα στον κοινό χώρο. Ήταν εικόνες οι οποίες παραμείνανε και στη μετέπειτα πορεία μου πάνω στη ζωγραφική. Σαν μικρό παιδάκι δεν είχαμε παιχνίδια, δημιουργούσα λοιπόν αντικείμενα με τα χέρια μου. Τα θαυμάζανε μεγάλοι γιατί είχα μια παράξενη αίσθηση με αυτά τα πράγματα. Μόλις πήγα στο σχολείο άρχισα να μου τζουρώνω οτιδήποτε τετράδιο έβρισκα μπροστά μου, οτιδήποτε κενό χώρο έβρισκα στα βιβλία. Έκανα κάτι ζωγραφιές οι οποίες ήταν πολύ καλύτερες από τα άλλα παιδιά. Εγώ είχα μια τρομερή ανάγκη. Αυτό όμως δημιούργησε μια αντίσταση και με τους γονείς μου και με τα σχολεία. Η δασκάλα μου με έδερνε γιατί λέω τα τετράδια. Αποτέλεσμα να αρχίσω να απομονώνουμε σαν προσωπικότητα και να χάνουμε στον κόσμο το δικό μου. Φύγαμε λοιπόν από την Κρήτη, ήρθαμε στην Αθήνα. Ξεκινώντας λοιπόν να επιβιώσουμε στην Αθήνα, έπρεπε να κάνω διάφορες δουλειές. Παράλληλα όμως η ανάγκη μου για τη ζωγραφική ήταν πολύ πιο έντονη. Συνάντησα μια πολύ μεγάλη άρνηση από το σπίτι μου, ειδικά από τον πατέρα μου, να ασχοληθώ με την τέχνη. Γιατί την εποχή εκείνη, για την κοινωνία τη δική μου, η τέχνη ήταν αλητεία. Άρα λοιπόν για τον πατέρα μου θα γινόμουν ένας αλήτης αν ασχολιόμουν με την τέχνη. Έπρεπε όμως να επιβιώσω σε αυτό το χώρο. Έτσι άρχισα να ασχολούμαι με διάφορες δουλειές. Ασχολήθηκα με κατασκευές σκηνικών, βοηθός. Έκανα επιγραφές ζωγραφικής, έκανα στην πλάκα σε ταβέρνες ζωγραφικές τους τοίχους. Κατάφερα σιγά σιγά να επιβιώνω μέσα σε αυτό το χώρο, συγχρόνως να είναι για μένα ένα σημαντικό σχολείο. Διότι γνώρισα ανθρώπους που με βοηθήσανε πάρα πολύ στη μετέπειτα πορεία μου. Αφού τελείωσα το στρατιωτικό μου, έπρεπε να δω τα πράγματα λίγο διαφορετικά, πιο όρημα πια. Έκανα λοιπόν φροντιστήριο ένα χρόνο περίπου. Ο δάσκαλός μου, ο Θόδωρας ο Δρόσος, τότε με είχε να περάσω από τους πρώτους στη σχολή, δεν πέρασα. Αυτό μου στοίχησε πάρα πολύ. Γιατί είχα προετοιμαστεί ψυχολογικά ότι πια θα ήμουνα μέσα σε αυτόν τον χώρο. Αποφάσισα λοιπόν να φύγω και με τις συμβουλές του δασκάλου μου του Δρόσου τότε, να φύγω να πάω στη Μαδρίτη, στην Ισπανία. Φτάνοντας λοιπόν στη Μαδρίτη, είχα την τύχη να γνωρίσω τον Δημήτρη τον Περδικίδη. Ήταν μια σημαντική προσωπικότητα, ήταν ήδη ένας πολύ μεγάλος καλλιτέχνης, γίναμε φίλοι, με βοήθησε πολύ, δούλευα στο εργαστήριό του, μου γνώρισε πάρα πολλούς καλλιτέχνες, φίλους του, και Ισπανούς και Γάλλους.
Βέβαια, την εποχή εκείνη γνώρισα δύο διαφορετικά πράγματα. Γνώρισα την κλασική ζωγραφική μέσα από τα μουσεία και τη σύγχρονη ζωγραφική μέσα από τις γκαλερίες. Είχα όμως ένα τεράστιο κενό από τη μία ζωγραφική στην άλλη, από τον ένα χώρο στον άλλον. Γιατί εγώ δεν γνώρισα πολλά πράγματα. Έπρεπε λοιπόν μια κάποια στιγμή να γεφυρώσω αυτό το χάσμα. Να αρχίσω να ανακαλύπτω την ιστορία της ζωγραφικής, την ιστορία της τέχνης. Άρχισα λοιπόν να μελετάω, άρχισα να κάνω κόπιες από μεγάλα έργα, σημαντικά εκ του φυσικού, γιατί βάζοντας το χέρι στην καρδιά μου, με οδήγησε πιο πολύ προς την κλασική ζωγραφική παρά στη σύγχρονη. Έπρεπε λοιπόν να καλύψω αυτά τα κενά που είχα μέσα μου. Την εποχή εκείνη ο Δημήτρης ο Περτικίδης ζωγράφιζε τη ρωμιοσύνη του Ρίτσο, τις μεταξωτυπίες, και είχε κάνει και πολλά πολιτικά έργα που είχε επηρεαστεί από τον κήπο Κρόνικα και στην Ισπανία με την αντίσταση που κάνανε στο Φράγκο, όπως την αντίστοιχη που κάναμε εμείς εδώ πέρα με τους δικούς μας δικτατόρους. Ερχόμενος λοιπόν στην Ελλάδα, ζωγράφιζα έργα. Τα περισσότερα έργα μου την περίοδο εκείνη είχαν αυτή την πολιτική χρειά. Γιατί είχα επηρεαστεί και εγώ από όλη αυτή τη διαδικασία και με καινούργια μέσα, με τον αερόγραφο, με διάφορα άλλα μέσα που χρησιμοποιούσα στη δουλειά μου. Με την πρώτη μου ατομική έκθεση στη Βασιλή Σοφίας μπαίνω σε μια καινούργια φάση στη ζωή μου, γιατί πια βαφτίστηκα σαν καλλιτέχνης. Ξεκίνησα λοιπόν να εκθέτω όλες μου αυτές τις ανησυχίες, τις μικρές, αλλά με έναν τρόπο πολύ ρεαλιστικό, φωτογραφικό ρεαλισμό θα έλεγα έκανα την εποχή εκείνη. Ξεκινώντας λοιπόν μια καινούργια περίοδο στη δουλειά μου, άρχισαν καινούργιες εικόνες να μπαίνουν μέσα στη ζωή μου. Καινούργιες εικόνες οι οποίες ήταν πολύ πιο βαθιά εσωτερικές και φιλοσοφικές θα έλεγα. Ήταν ανησυχίες μου που τις είχα πάντα και τώρα βρήκα έναν τρόπο να εκφραστούν. Ανησυχίες οι οποίες μου καθορίσανε και τη μετέπειτα πορεία μου. Ένας σταθμός ήταν η έκθεση που έκανα στο Γκούλε κάτω στο Φρούριο στην Κρήτη, στο Ηράκλειο. Είχα καλύψει όλο το Φρούριο με κατασκευές βασικά και εκεί άρχισαν πια να εμφανίζονται και οι πρώτες πάλι παραστατικές εικόνες, καινούρια σχέδια που ήταν επηρεασμένα από όλα τα υλικά που είχα παιδευτεί μέχρι τώρα και με ένα καινούριο τρόπο βέβαια. Και άρχισε πια να γίνεται πιο αφηρημένη η αίσθηση που έβγαινε από το σχέδιό μου, από την εικόνα μου, από οτιδήποτε πια καταπιανόμουν. Μεγάλο σταθμός για μένα αυτή η έκθεση, γιατί ήταν και το κλείσιμο θα έλεγα της περίοδου της αφηρημένης. Τα βαρέλια και οι σάτυροι χαρακτηρίσανε τη μετέπειτα πορεία μου. Είναι και η πιο χαρακτηριστική μου. Τα βαρέλια συμβολίζουν την σύγχρονη κοινωνία του καταναλωτισμού, τα κατάλοιπα που τα πετάμε από εδώ, τα πετάμε από εκεί. Ο σάτυρος, ο μισός άνθρωπος, ο μισός ζώο, το ζώο είναι βουτυγμένο μέσα στα κατάλοιπα της κοινωνίας μας και ο άνθρωπος με τη μουσικούλα του, με το διάβλό του, προσεγγίζει την ανώτερη μορφή της αίσθησης, τον έρωτα, που έρωτας εμφανίζεται με τη μορφή της γυναίκας νύφης, της γυναίκας που προσφέρει, που δημιουργεί, της θεάς μάνας. Η έγκυος, η καινούργια ζωή, το καινούργιο θαύμα εμφανίζεται πια σαν ένα καινούργιο στοιχείο μέσα στην ζωή μας.
Γεννηθήκαν τα παιδιά μου και ήταν πολύ φυσικό να επηρεαστώ άμεσα. Εμφανιστήκαν τα παιχνίδια στη ζωή μας, μέσα στο σπίτι, μέσα στο εργαστήριό μου. Προσπάθησα να τους δώσω μια άλλη διάσταση, αυτή που έχουμε μέσα μας, η μεγάλη βέβαια εννοώ, γιατί τα παιδιά τα βλέπουν με ένα τελείως διαφορετικό μάτι. Τα εσωτερικά τοπία, οι χώροι μεγάλοι, τα δωμάτια, με την έντασή του, με το φως του στο εξωτερικό, πιστεύω ότι ήταν και είναι ο κόσμος ο δικός μας, που έχουμε φύγει από την παιδική διάθεση, έχουμε επηρεαστεί από όλα αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν στη ζωή μας και οι χώροι μας μέσα, τα τοπία μέσα μας έχουν μείνει κενά. Όμως αν το ψάξουμε λίγο πιο βαθιά θα δούμε το φως που μπαίνει από τα παράθυρα, από τις πόρτες, το μυστήριο φως αυτό της παιδικής διάθεσης, της φωτεινότητας και του μέλλοντος. Παρέμεινε ο χαρταετός στο έργο μέσα, γιατί είναι ένα παιχνίδι ελεγχόμενο, το οποίο το αφήνεις φεύγει αλλά δεν το αφήνεις τελείως. Είναι οι ανάγκες μας που δεν αφήνουμε τον εαυτό μας να φύγει, να απογειωθεί, να πάει εκεί που πρέπει να πάει, εκεί που νιώθει. Τον εγκλωβίζω μέσα σε ένα δέντρο παροπλισμένο. Έτσι μπόρεσα να εκφράσω ή προσπάθησα να εκφράσω ακριβώς αυτές τις ανάγκες μας. Εμφανίζεται και ο καθρέφτης σε κάποια έργα. Ο καθρέφτης είναι ο εαυτός μας βέβαια. Κοιτάζοντας τον εαυτό μας μπορούμε να μπούμε μέσα στα τοπία μας, μέσα στον κόσμο μας και να δούμε την πραγματικότητά μας. Στην περίοδο με τα παιχνίδια, με τα παιδιά και όλη αυτή η αίσθηση προέκυψε και το παραμύθι, ο παραμυθοράφτης της γυναίκας μου, της Βιολέτας. Πιστεύω ότι είναι ένα πολύ ενδιαφέρον παραμύθι. Για πρώτη φορά επιχείρησα να εικονογραφήσω και παραμύθι, που δεν το είχα κάνει ποτέ μου. Πιστεύω ότι βγήκε ένα καλό παραμύθι για παιδιά από 4 μέχρι και 94 χρονών παιδιά. Είχε επιτυχία και αγοραστική και τα καλύτερα λόγια είχαμε πάρει από όλους. Έχει κυκλοφορήσει με τα ελληνικά γράμματα ο παραμυθοράφτης. Μέσα από τους συνεπιβάτες ανακαλύπτω ότι η ζωή μας είναι πολύ πεζή και δεν μπορούμε να την παλέψουμε, διότι τρέχουμε με τρομερές ταχύτητες, με όλα τα μέσα μαζικής μεταφοράς, με όλα τα μέσα που έχουμε μέσα μας, με τις ανάγκες μας, που τις ανάγκες αυτές τις δημιουργούμε εμείς οι ίδιοι. Προσπάθησα λοιπόν να καταγράψω με ένα είδος εικαστικού ρεπορτάζ αυτή την πραγματικότητα και ήθελα να ήταν τόσο πεζή. Πέρα από τις φαντασιώσεις που μπορεί να έχουμε, η πραγματικότητά μας είναι η κοπέλα με το κινητό που το κρατάει γιατί έχει τρομερή αμηχανία, ο νεαρός με τα ακουστικά στα αυτιά του, ακούει μουσική γιατί δεν θέλει να βλέπει την πραγματικότητα αυτή την καθημερινή. Προσπαθεί δηλαδή ο καθένας με τον τρόπο το δικό του να ξεφύγει από αυτό που νομίζω ότι δεν τα καταφέρνουμε πάντα. Εγώ με το έργο μου, με τους συνεπιβάτες, προσπαθώ να εκφράσω ακριβώς όλα αυτά τα συναισθήματα που μου δημιουργούνται με τα ταξίδια μου, με τους συνταξιδιώτες μου, με τους ανθρώπους, τους καθημερινούς, τους ανθρώπους που είναι δίπλα μου, το γείτονά μου, το φίλο μου, το συγγενή μου και όλους αυτούς τους άγνωστους που βλέπω καθημερινά. Πιστεύω ότι με αυτή τη δουλειά
έχω εκφράσει ένα μέρος από αυτή την πραγματικότητα. Το έργο μου είναι μια κραυγή χαράς και οδύνης για τον κόσμο και το θαύμα της ζωής. Μια προσπάθεια προσέγγισης μέσω των αισθήσεων του αέναου κύκλου της δημιουργίας. Το ωραίο είναι η αλήθεια και η αλήθεια είναι το ωραίο. Με την έννοια ότι η αισθητική εκδήλωση της ιδέας είναι μια στιγμή αλήθειας και ομορφιάς.